Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Πάμε να δούμε τη συμβουλή της ημέρας με πολύ αγάπη. Μάλιστα, λοιπόν, αυτή είναι η καρτούλα μας, έχει πέσει ανάποδα σήμερα, αυτή είναι η καλή της, και έχει πέσει ανάποδα, εδώ είμαστε. Λοιπόν, τι σας λέει, ποια είναι η συμβουλή εδώ. Πιθανόν κάποιοι από εσάς να έχετε βιώσει μία αλλαγή στη ζωή σας, είτε όσον αφορά σχέσεις, είτε όσον αφορά εργασιακά. Και νιώθετε ότι έχετε χάσει τις ισορροπίες σας, τα πατήματά σας, τη δύναμή σας πολύ πιθανόν. Η κάρτα λοιπόν έρχεται εδώ να σας υπενθυμίσει ότι είναι κάτι το οποίο θα περάσει. Αν κάνετε έτσι μία αναδρομή θα δείτε ότι έχετε βιώσει αντίστοιχες καταστάσεις και τα έχετε καταφέρει μια χαρά και έχετε βρει και τις ισορροπίες σας και έχετε προχωρήσει παρακάτω. Οπότε μην απελπίζεστε, μην τα βλέπετε όλα μαύρα, γιατί έχετε τη δύναμη μια χαρά να κρατήσετε ισορροπίες και αν θέλετε αντιδράστε κιόλας με έναν τρόπο. Βγείτε έξω, πηγαίνετε μια βόλτα να πιείτε καφέ με μια φίλη, με ένα φίλο, ό,τι σας ευχαριστεί, έστω και αυτά τα μικροπράγματα, τα οποία θα σας βοηθήσουν σίγουρα στο να βρείτε πιο γρήγορα τις ισορροπίες σας. Να είστε πάντα καλά.